Κυνηγητό κατά των επιτίδιων του διαδικτύου έχει εξαπολύσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Με νέα αυστηρά μέτρα προσπαθεί να προφυλάξει τους χρήστες του ίντερνετ και να θωρακίσει τις ηλεκτρονικές αγορές. Όσες επιχειρήσεις πωλούν κακής ποιότητας προϊόντα απειλούνται με μεγάλα πρόστιμα, ακόμη και με λουκέτο. Ρούχα, παπούτσια, ψηφιακές κάμερες αλλά και ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς φιγουράρουν στις σελίδες του διαδικτύου και μάλιστα τις περισσότερες φορές σε πιο οικονομικές τιμές από εκείνες των καταστημάτων. Τη στιγμή που όλο και περισσότεροι πελάτες εμπιστεύονται το ίντερνετ για τις αγορές τους, η Ευρωπαϊκή Ένωση προωθεί νέα, πιο αυστηρά μέτρα για την ασφάλεια των αγορών στο ίντερνετ, θωρακίζοντας τους καταναλωτές. Αναμφίβολα πρόκειται για ένα μέτρο που κινείται στη σωστή κατεύθυνση. Με δεδομένο ότι συνήθως οι ιστοσελίδες, κυρίως του εξωτερικού, είναι δύσκολο να βρεις την ταυτότητα του ιδιοκτήτη, με αποτέλεσμα να μην είναι σίγουρες οι συναλλαγές μέσω αυτών. Από μουσικά είδη, ηλεκτρικές συσκευές, ξέρω εγώ. Είναι και το κόστος πιο χαμηλό? Σαφώς. Αν βρεις καλά μεταφορικά δηλαδή, είναι μια χαρά. Οι ασφαλιστικές δικλείδες της Ευρωπαϊκής Ένωσης φαίνεται πως περιορίζουν τους επιτίδιους, δίνοντας τη δυνατότητα στους ηλεκτρονικούς πελάτες να προστατεύσουν τα προσωπικά τους δεδομένα αλλά και να μην εξαπατηθούν. Πλέον το 84% των ηλεκτρονικών καταστημάτων συμμορφώνονται στην κοινοτική νομοθεσία, ποσοστό διπλάσιο από το 2009, οπότε μόλις 44% των ηλεκτρονικών καταστημάτων ήταν νομότυπα. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει οι χρήστες να ελέγχουν τους όρους χρήσης, να μπαίνουν σε φόρουμ, να διαβάζουν σχόλια για κάθε συναλλαγή που έγινε μέσα από ένα ηλεκτρονικό κατάστημα και γενικά να έχουν τα μάτια τους ανοιχτά, όπως τα έχουν άλλωστε και στη φυσική αγορά. Είναι αρκετά φθηνότερα, ακόμα και με τα μεταφορικά. Πιστεύω υπάρχει μια προστασία, δηλαδή εμένα δεν μου έχει τύχει κάτι προς το παρόν. Και καλό είναι αυτό που είπε και το παιδί, να τα ψάχνουμε και μόνοι μας. Οι παραπλανητικές πληροφορίες σχετικά με τα δικαιώματα των καταναλωτών, οι ανακριβείς τιμές και τα ελλειπή στοιχεία επικοινωνίας με τον έμπορο που εντοπίστηκαν σε έρευνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε πολλές ιστοσελίδες, φαίνεται πως είναι και οι ανασταλτικοί παράγοντες που εμποδίζουν αρκετούς να κάνουν ηλεκτρονικό shopping. Ίσως κάποιοι επιτίδιοι να πιαστούν στη φάκα που λέμε. Αυτό ίσως είναι και στο μέλλον κάτι να προχωρήσουμε κι εμείς που δεν ασχολούμαστε με το ίντερνετ. Μέσω εξωτερικού, μόνο και μόνο από τη μεταφορά μπορεί να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Και το προϊόν να μην είναι φυσιολογικό. Γι' αυτό. Αλλά είναι όντως πολύ φθηνά. Αυστηρές θα είναι και οι κυρώσεις στις εταιρείες ηλεκτρονικού εμπορίου, αφού η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν προειδοποιεί μόνο με αυστηρά πρόστιμα, αλλά και με κλείσιμο των επιχειρήσεων.